τόσο στη λειτουργία του, όσο και για τη σημερινή γιορτή. Επίσης θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους τους επιχειρηματίες και ανθρώπους που μας δώσανε δώρα τους αργούς της σημερινής γιορτής μας, τους χωρικούς μας. Θα ήθελα να πω πριν συνεχίσουμε, όσοι ακούνε λοιπόν, δύο πράγματα μόνο. Στο Σύλλογο μετά τις γιορτές τρέχει το πρόγραμμα για το αλεύρι. Ελάτε όσοι θέλετε να παραγγείλετε αλεύρι χωρίς μεσάζοντες. Και δεύτερο και πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας, θα κάνουμε γενική συνέλευση το Γενάρη για τροποποίηση του καταστατικού μας. Μας αφορά όλους γιατί κινδυνεύουμε να μην ξαναπάρουμε τρόφιμο του χρόνου να κάνουμε τροποποίηση. Θα σας παρακαλούσα να έρθετε όλοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για σήμερα που μας θυμήσατε. Να είστε χρόνια πολλά σε εσάς, στα σπίτια σας, καλή πρωτοχρονιά, με υγεία, με